Γεια σας παιδιά, σήμερα δεν μπορώ να βγάλω δυστυχώς βίντεο γιατί δεν ξέρω, περιμένουμε να έρθει ο ξαδερφός μου. Περιμένουμε πολύ καιρό, αλλά ποτέ μάλλον δεν θα έρθει. Τέλος πάντων, πάμε να σας δείξουμε αναλυτικά τι θα βάλω μέσα στη βαλίτσα μου για το ταξίδι. Στο τέλος θα σας πω πού θα πάω. Δεν είναι εκτός Ελλάδας, είναι μέσα στην Ελλάδα. Γι' αυτό καθίστε όλοι μέχρι το τέλος και θέλω να μου κάνετε like, subscribe, να φτάσουμε 10 εγγραφές. Είμαστε μέχρι στις 7, 3 άτομα. Ελάτε, πάμε! Λοιπόν, καταρχήν έχω ανοίξει ήδη τη βαλίτσα, είναι μεγάλη, οπότε θα πάρω αποσμητικό. Δεν έχω αποσμητικό, γιατί να μην πάρουμε. Το άρωμά μου που θα πείτε τώρα ξεκινάνε πολλά ταξίδια, θα το χρησιμοποιώ κάθε φορά και θα το πίνω κάθε φορά. Αντιψευτικό γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Μία στέκα γιατί μπορώ να πάω κάπου καλά όμορφα που είναι κάπως έτσι, δεν ξέρω αν φαίνεται και μπορεί να είναι ωραία, να βάλω μια στεκούλα, πολλά κακαλάκια, τα οποία τώρα δεν τα δείχνω όλα. Παιδιά και φεύγω να σας πω, είναι σήμερα αύριο Δευτέρα, τότε Τετάρτη θα πάω ταξίδι και θα μου πείτε γιατί σε ετοιμάζει τόσο νωρίς την βαλίτσα τέλος πάντων, παιδί μου, και σας λέω εγώ γιατί εγώ παίρνω πολλά πράγματα. Ένα, 2 βούρτσες, 2 χτένες. Αυτό το άρωμα που μπαίνει στο μαλλί και είναι γλυτερένιο και μυρίζει υπέροχα. Κλαστιχάκια γιατί εκεί ποτέ δεν έχει. Πήραμε κάποια ρούχα. Πήραμε ένα μαγιό. Το μαγιό το που πήγαινε κολυμπητήριο πέρσι. Και το σταμάτησα, δεν μπορούσαμε. Λοιπόν, πρώτο ρούχα βέβαια. Και τα ρούχα αυτά είναι πολύ μεγάλα. Γιατί θα σας πω εγώ τώρα μισό λεπτά. Και ακούστε, παίρνω μεγάλα ρούχα, νούμερα μεγάλα. Ας πούμε είναι 12, πλάκα κάνουμε 10. Πήρα πετσέτες πρώτα απ' όλα, ξέρω να σας πω, επειδή είναι 10. Παίρνω πολλά μεγάλα ρούχα, γιατί ας πούμε αυτό. Παίρνω μεγάλα ρούχα γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει. Να μεγαλώσω λίγο κάτι. Παπούτσια που θα φορέσω, θα βάλω και μέσα και με δείτε. Δεν γίνεται να μην πάρω μόνο με αυτό κοιμάμαι. Μέχρι και αυτά είναι όλα μου τα πράγματα. Αυτά είναι τα αναλυτικά. Παίρνω πιο πολλά συνήθως, αλλά θα σας πω που πάω. Μύκονο και πήρα όλα αυτά γιατί στο μαξιλάριο θα πάμε σε ένα 5 ξενοδοχείο που σας είπα από την αρχή. Γι' αυτό part 2 και προσέξτε το κανάλι μου όλα και όλα μου τα shorts. Bye bye, όλα και όλα.